Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε μια ολοκαίνουργια σειρά στο κανάλι μας, όπου θα εξερευνήσουμε τη σκοτεινή μεριά ή αλλιώς τα μυστικά του YouTube. Από ό,τι βλέπετε και εσείς από τον τίτλο, σήμερα θα δούμε τα πιο μεγάλα μυστικά του YouTube. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στο Discord server μου MeChampion220 και να ενημερώνεστε κάθε πότε ανεβάζω καινούριο βίντεο σε αυτό το κανάλι και ειδικά να μου στέλνετε τις δικές σας ιδέες στο Discord. Νομίζω είπα πάρα πολλά. Πάμε στο βίντεο. Τώρα όμως. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε μπήκαμε στο YouTube και το πρώτο πράγμα που θα αναζητήσουμε είναι το Glitch 301. Πάμε να μάθουμε τι ακριβώς είναι αυτό. Το πρώτο μυστικό του YouTube είναι το Glitch 301 προβολές. Το οποίο, άμα πάτε στο YouTube και αναζητήσετε ένα βίντεο το οποίο θα αναζητήσετε 301 views, τότε κατευθείαν θα σας βγάλει ένα βίντεο το οποίο έχει 301 προβολές. Άρα γιατί να είναι κολλημένο στις 301 προβολές, ενώ το συγκεκριμένο βίντεο έχει πάνω από 4 εκατομμύρια likes και περισσότερο από 400.000 σχόλια. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν παιδιά, εδώ μπήκαμε στο YouTube τώρα και γράφουμε τη λέξη Glitch 301 views. Πατάτε αυτό εδώ που λέει 301 views Glitch και θα σας βγάλει ένα πρώτο βίντεο. Το πατάμε εδώ. Συγγνώμη παιδιά γι' αυτό, με συγχωρείτε. Έλα βρε. Συγγνώμη γι' αυτό. Λοιπόν παιδιά, oh my god, παιδιά, ισχύει όντως αυτό. Από ό,τι βλέπετε το συγκεκριμένο βίντεο ανέβηκε πριν από 12 χρόνια και από ό,τι έχει 4,2 εκατομμύρια likes και 324 σχόλια. Και από ό,τι βλέπετε οι προβολές είναι 301. Παιδιά, 301 προβολές έχει κολλήσει. Παιδιά, για γράψτε μου και εσείς στα σχόλια άμα βλέπετε κάποια βίντεο να σας κολλάνε, αλλά σίγουρα θα σας ανεβαίνουν κι άλλο. Γιατί εμένα κάποια βίντεο, κάποιες στιγμές κολλάνε 400-410 προβολές, αυτό γινόταν πολύ παλιά. Πότε το φτιάξε το κανάλι, νομίζω πριν λίγους μήνες. Και κάποια βίντεο κολλούσαν 400-420 προβολές, αλλά μετά ανεβαίνανε κανονικά. Δεν μου είχαν τόσο καιρό να ανέβουνε. Παιδιά, δείτε συγκεντρωτικά 301 προβολές πριν από 12 χρόνια. Μάλιστα. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο τρομακτικό μυστικό του YouTube είναι το WebDriver Torso. Η ιστορία πίσω από αυτό το τρομακτικό μυστικό του YouTube αφορά ένα κανάλι το οποίο φτιάχτηκε από τους ίδιους δημιουργούς του YouTube και από ό,τι λένε είναι ένα δοκιμαστικό κανάλι το οποίο έχει συγκεντρώσει πάνω από 200.000 συνδρομητές. Πάμε να δούμε τι ακριβώς κρύβει. Άραγε γιατί αυτό το κανάλι φτιάχτηκε δημόσια ενώ θα μπορούσαν να τεστάρουν τα βίντεο τους ιδιωτικά. Λοιπόν παιδιά, το επόμενο τρομακτικό μυστικό του YouTube είναι αυτό εδώ το κανάλι που βλέπετε. Λοιπόν παιδιά, το επόμενο είναι αυτό εδώ που λέγεται WebDriver Torso. Το συγκεκριμένο που βλέπετε έχει 242.000 εγγραμμένοι και έχει 624.000 βίντεο. Και κοιτάξτε, έχει πάρα πολλές προβολές. Πάμε να βάλουμε ένα βίντεο. Περιμένετε, θα βάλουμε το πιο δημοφιλέστερο και θα βάλουμε αυτό εδώ πέρα. Παιδιά, τι είναι αυτό? Πάμε να βάλουμε κάτι άλλο. Θα βάλω τώρα αυτό εδώ είναι θα βάλω αυτό εδώ πέρα. Παιδιά, είναι όλα τα ίδια. Παιδιά, είναι όλα τα ίδια εδώ. Παιδιά, είναι πολύ creepy. Θεέ μου.
Παναγία μου. Εντάξει, νομίζω είδαμε αρκετά. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Θα παρακαλούσα το σημερινό βίντεο να ξεπεράσει τα 2 likes για να κάνουμε νέο βίντεο με τρομακτικά TikToks. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στο Discord server μου MeChampions220 για να ενημερώνεστε κάθε πότε βάζω καινούργιο βίντεο σε αυτό το κανάλι και ειδικά να μου στέλνετε όλες τις ιδέες σας. Αυτά για σήμερα, μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά όλοι, γεια σας.